Μετά τον τοκετό, ο πατέρας μου, που είναι εκατομμυριούχος, εμφανίστηκε ξαφνικά στο νοσοκομείο για να μου κάνει έκπληξη. Αλλά όταν είδε τα απλά ρούχα και τα πράγματα του μωρού μου, συνοφρίωσε και ρώτησε: «Κόρη μου, δεν σου φτάνουν τα $3.300 που σου στέλνω κάθε μήνα?» Πάγωσα. Νόμιζα ότι αστειευόταν. Τράβλησα πριν απαντήσω. Έχω χρησιμοποιήσει τις αποταμιεύσεις μου και έχω δουλέψει μόνη μου, μπαμπά, για να καλύψω τα έξοδά μας. Όταν το άκουσε αυτό, ο πατέρας μου έμεινε σοκαρισμένος. Το πρόσωπό του κοκκίνησε και όταν ο σύζυγός μου και η πεθερά μου μπήκαν στο δωμάτιο, δεν φανταζόμουν ποτέ τι επρόκειτο να ανακαλύψω. Αλλά πριν ξεκινήσω την ιστορία, γράψτε στα σχόλια από ποια χώρα η πόλη μας ακούτε. Μην ξεχάσετε να αφήσετε το like σας και να εγγραφείτε για να συνεχίσει να μεγαλώνει αυτό το κανάλι και να μπορούμε να σας φέρνουμε όλο και πιο συναρπαστικές ιστορίες. Η μυρωδιά του απολυμαντικού και ο πυκνός αέρας ήταν τα πρώτα πράγματα που συνειδητοποίησε η Ναταλία. Σιγά σιγά άνοιξε τα μάτια της. Εκείνο το δωμάτιο της φαινόταν παράξενο, αλλά ταυτόχρονα της έδινε μια αίσθηση ανακούφισης. Ο πόνος σε όλο το σώμα της, ειδικά από την κοιλιά και κάτω, συνέχιζε να είναι έντονος, οξύς. Η πληγή από την καισαρική τομή την έκαιγε. Ωστόσο, όλα έγιναν ασήμαντα όταν γύρισε το κεφάλι της. Δίπλα της, σε ένα πολύ απλό πλαστικό κρεβατάκι, κοιμόταν ένα μικροσκοπικό, ακόμα κοκκινοπό πλασματάκι. Ο γιος της. Τα δάκρυα συγκίνησης ξαναβγήκαν στα μάτια της. Η Ναταλία άγγιξε το μάγουλο του μωρού με την άκρη του δακτύλου της. Όλος ο πόνος των ωρών στην αίθουσα τοκετού και της καισαρικής είχε αξίσει τον κόπο. Ρύθμισε λίγο το γιλάμπ που είχε γλιστρήσει. Είχε επιλέξει ένα κοινόχρηστο δωμάτιο τρίτης κατηγορίας σε ένα δημόσιο νοσοκομείο. Όχι επειδή δεν είχε άλλη επιλογή, αλλά επειδή ήταν το πιο λογικό για την οικονομική της κατάσταση και αυτή του Μάρκου, του συζύγου της. Το δωμάτιο είχε 4 κρεβάτια. Αν και εκείνη τη στιγμή μόνο το δικό της και ένα άλλο κρεβάτι στη γωνία ήταν κατηλημένα, ο ανεμιστήρας της οροφής περιστρεφόταν αργά, τρίζοντας με ένα μονότονο ήχο, αλλά αρκετό για να ανακουφίσει τη ζέστη. Κοίταξε ξανά το μωρό της. Μια ανοιχτόχρωμη μπλε πλεκτή κουβέρτα που είχε αγοράσει στην αγορά μήνες πριν τύλιγε το μικρό του κορμάκι. Η Ναταλία χαμογέλασε. Θυμήθηκε την ηρωνία της πεθεράς της κυρίας Ρώσα, όταν της την έδειξε. «Γιατί αγοράζεις κάτι τόσο φθηνό, Νάτι?» είχε παραπονεθεί. «Το δέρμα του μωρού θα ερεθιστεί. Είσαι πολύ τσιγκούνα. Πόσο τσιγκούνα είσαι με το ίδιο σου το παιδί?» Η καρδιά της Ναταλίας συρρικνώθηκε με αυτή την ανάμνηση. Τσιγκούνα. Ήταν απλώς ρεαλίστρια. Ο Μάρκος ήταν βοηθός διοίκησης σε μια ιδιωτική εταιρεία. Ο μισθός του μόλις που έφτανε για τα καθημερινά έξοδα σε μια μεγάλη πόλη. Για να πληρώσει τον τοκετό και να αγοράσει τα πράγματα για το μωρό, η Ναταλία έσπασε τη ψυχή της. Από τον 6ο μήνα της εγκυμοσύνης είχε δεχτεί δουλειές ως freelance γραφίστρια. Δούλευε μέχρι τα ξημερώματα, πολλές φορές μέχρι που η πλάτη της γινόταν άκαμπτη και τα μάτια της έκαιγαν. Έβαζε σιγά σιγά χρήματα στην άκρη, αντέχει τις ακριβές επιθυμίες της, κατάπινε το σάλιο της όταν έβλεπε τις φίλες της να φορούν καινούριες τσάντες ή ρούχα. Όλα τα έκανε για το παιδί της. Ήθελε να αποδείξει στον εαυτό της και στη Δονά Ρώσα ότι μπορούσε να είναι καλή μητέρα χωρίς να γίνει βάρος για το σύζυγό της. Ο Μάρκος ήταν καλός άνθρωπος, αλλά πολύ υποταγμένος στη μητέρα του. Κάθε φορά που η Ναταλία παραπονιόταν για τη συμπεριφορά της Δονά Ρώσα, αυτός απλώς έλεγε: «Έχει υπομονή, αγάπη μου. Η μαμά μου ήταν πάντα έτσι. Πρέπει να την καταλάβεις, είναι μεγάλη πια». Ο Μάρκος δεν την υπερασπιζόταν ποτέ και με τα χρήματα όλα ήταν χειρότερα. Έδινε όλο το μισθό του στη Δον Ρώσα για να το διαχειρίζεται. Στην Ναταλία έδιναν μόνο τα χρήματα που χρειαζόταν για το φαγητό της ημέρας και πολλές φορές δεν έφταναν. «Πρέπει να βρω μια δεύτερη δουλειά, Μάρκος», του είπε μια μέρα. Αυτός απλώς συμφώνησε. «Αν μπορείς, κάντο, αλλά μην ξεχνάς τις υποχρεώσεις σου ως σύζυγος». Η Ναταλία βγήκε από τις σκέψεις της όταν η πόρτα άνοιξε με ένα τρίξιμο. Μπήκε μια νοσοκόμα με ένα ευγενικό χαμόγελο. Ξύπνησε η κυρία Ναταλία. «Πώς αισθάνεστε, μπορείτε να σηκωθείτε λίγο?» ρώτησε ενώ έλεγχε τον ορό. «Αλχαμντουλίλα, νοσοκόμα, ακόμα πονάω, αλλά είμαι πολύ χαρούμενη», απάντησε η Ναταλία με βραχνή φωνή. «Το μωρό σας είναι υγιές, κυρία?» «Είναι πανέμορφο. Ζυγίζει 3,2 κιλά και μετρά 49 εκατοστά». «Τέλεια, την επενέσει νοσοκόμα». «Ήσασταν πολύ δυνατοί. Η έλεγχη κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης σας ήταν άψογη. Ο σύζυγός σας είπε ότι αναλάβατε όλες τις διαδικασίες μόνοι σας. Πολύ ανεξάρτητη». Η Ναταλία απλώς χαμογέλασε ελαφρά. Ανεξάρτητη από ανάγκη. Ήταν έτοιμη να ρωτήσει τι ώρα θα επέστρεφε ο Μάρκος, όταν η πόρτα άνοιξε ξανά.
Αυτή τη φορά δεν ήταν νοσοκόμα, ούτε ο Μάρκος, ούτε η κυρία Ρόζα. Η καρδιά της χτύπησε δυνατά. Ένας ψηλός άντρας, αθλητικός και επιβλητικός, με ένα κομψόλινο σακάκι, σταμάτησε στο κατόφλι της πόρτας. Το πρόσωπό του, σοβαρό, συνηθισμένο να διοικεί, φαινόταν λίγο κουρασμένο, αλλά τα μάτια του την αναζήτησαν αμέσως. «Μπαμπά», ψιθύρισε η Ναταλία με δυσπιστία. Ο Δον Ρικάρντο, ο πατέρας της, προχώρησε προς το μέρος της. Η απλή παρουσία του έκανε εκείνο το μικρό δωμάτιο τρίτης θέσης να φαίνεται ακόμα πιο στενό. Το άρωμα του ακριβού αρωματός του αντικατέστησε ξαφνικά τη μυρωδιά του απολυμαντικού. Ο Ντον Ρικάρντο ήταν μεγιστάνας, ιδιοκτήτης ενός δικτύου επιχειρήσεων που εκτινόταν παντού. Η Ναταλία ήταν η μοναδική του κόρη, αλλά είχε προτιμήσει να ζήσει απλά μετά το γάμο της με τον Μάρκος. Μια επιλογή που εκείνος είχε απορρίψει σκληρά από την αρχή. Η σχέση ανάμεσά τους είχε κρυώσει. Η Ναταλία ήταν πολύ περήφανη για να ζητήσει και ο Δον Ρικάρντο πολύ απασχολημένος και επίσης περήφανος για να ρωτήσει: «Πώς έμαθες ότι εγώ?» Η Ναταλία προσπάθησε να σηκωθεί. Ο πόνος στην κοιλιά τη διαπέρασε ξανά. «Πώς ήξερες ότι ήμουν εδώ, μπαμπά?» «Είμαι ακόμα ο πατέρας σου, Ναταλία», απάντησε με σοβαρή και βαθιά φωνή. Δεν πλησίασε πρώτα το κρεβάτι, αλλά το κούνιο του μωρού. Ο βοηθός του, που βρισκόταν πίσω του, κουβαλούσε ένα τεράστιο καλάθι με εισαγόμενα φρούτα. Ο Ντον Ρικάρντο έσκυψε πάνω από το κρεβατάκι και κοίταξε τον εγγονό του για πρώτη φορά. Το σκληρό του πρόσωπο μαλάκωσε σιγά-σιγά. «Είναι αγόρι», μουρμούρισε. «Ναι, μπαμπά, ο πρώτος εγγονός», είπε η Ναταλία γεμάτη υπερηφάνεια. Ο Δον Ρικάρντο άπλωσε το δάχτυλό του και άγγιξε το μικροσκοπικό χεράκι που προεξήχε από την κουβέρτα, αλλά το χαμόγελο έσβησε από το πρόσωπό του. Το βλέμμα του περιεργάστηκε το δωμάτιο, το ξεφτισμένο μεταλλικό κρεβάτι, τον ανεμιστήρα που τσούζοντα στην οροφή, τη φτηνή μπλε πλεκτή κουβέρτα. «Είσαι σε αυτό το δωμάτιο?» ρώτησε με ουδέτερο τόνο. «Ναι, είναι ένα κοινό δωμάτιο τρίτης κατηγορίας. Το σημαντικό είναι ότι είναι καθαρό», απάντησε η Ναταλία, αρχίζοντας να αισθάνεται άβολα. «Και αυτή η κουβέρτα, γιατί έχει τόσο τραχή ύφασμα?» Η φωνή του ακούστηκε πιο απότομη. «Την αγόρασα στην αγορά, μπαμπά». «Εντάξει, είναι καλή». Την έπλυνα προσεκτικά. Ο Ντον Ρικάρντο έμεινε σιωπηλός. Το πρόσωπό του σκληρύνθηκε. Κοίταξε επίμονα την κόρη του. Στα μάτια του υπήρχε συγκρατημένη οργή. Η Ναταλία τον φώναξε με χαμηλό τόνο γεμάτο έννοια. «Ήρθα εδώ κρυφά για να σου κάνω έκπληξη. Νόμιζα ότι θα ήσουν σε ένα δωμάτιο μπιπ, ότι θα έδινες το καλύτερο στον εγγονό μου, αλλά αυτό που βλέπω είναι αυτό». «Μπαμπά», προσπάθησε να εξηγήσει. Αυτό σήκωσε το χέρι του για να την κάνει να σιωπήσει. «Αυτό που βλέπω είναι απλά ρούχα, μια φτηνή κουβέρτα και ένα δωμάτιο σαν αυτό. Κόρη μου, τα $3.300 που σου στέλνω κάθε μήνα δεν σου φτάνουν». Ο κόσμος της Νατάλια σταμάτησε. 300 το μήνα. Έβγαλε ένα νευρικό, σπασμένο γέλιο. «Μπαμπά, τι είναι αυτά που λες, πρέπει να αστιεύεσαι. Ποτέ δεν μου έστειλες αυτά τα χρήματα. Χρησιμοποίησα τις αποταμιεύσεις μου και τα χρήματα από τη freelance δουλειά μου για το τοκετό και για να ζήσω». Το δωμάτιο έμεινε σιωπηλό. Ο ανεμιστήρας φαινόταν να έχει σταματήσει να τρίζει. Ο Ντον Ρικάρντο την κοίταξε με τα μάτια ορθάνυχτα. Το πρόσωπό του, χλωμό από την κούραση, κοκκίνησε από οργή. Ξαφνικά, όλα έβγαζαν νόημα. Το χαμηλό βάρος της κόρης του, η κουρασμένη όψη της, η υπερβολική λιτότητα. «Ποτέ δεν σου έστειλα αυτά τα χρήματα», ψιθύρισε. «Πλήρωσες όλα αυτά με τη δουλειά σου?» «Ναι», απάντησε η Ναταλία μπερδεμένη. «Freelance», έφτιασε τη λέξη, «τις αποταμιεύσεις σου». Ακριβώς εκείνη τη στιγμή, η πόρτα άνοιξε ξανά. Το διαπεραστικό γέλιο της κυρίας Ρώσα ακούστηκε πριν καν μπει. «Αχ, Μάρκος, είσαι αστείος. Ας αγοράσουμε άλλη μια τσάντα τελευταίας μόδας, το σημαντικό είναι να ταιριάζει το χρώμα», γέλασε. Ο Μάρκος και η μητέρα του μπήκαν με τα χέρια γεμάτα τσάντες από πολυτελείς μπουτίκ. Μόλις είδαν τον κύριο Ρικάρντο, το γέλιο του σταμάτησε αμέσως. Και οι δύο έμειναν παράλυτοι. Οι τσάντες σχεδόν γλίστρησαν από τα χέρια τους. Η Νατάλια κοίταξε το σύζυγό της, μετά τις τσάντες από τις οποίες προεξήχε μια κόκκινη δερμάτινη τσάντα που ήξερε ότι κόστιζε μια περιουσία. Μετά έριξε το βλέμμα της στην ταπεινή κουβέρτα του μωρού της. Μια οξία πόνος διαπέρασε το κεφάλι της. Ο Δον Ρικάρντο δεν κουνήθηκε. Έστρεψε το βλέμμα του πάνω τους, σαν να μπορούσε να τους ξεσκίσει με τα μάτια του. Η οργή που εκπέμπει γέμισε το δωμάτιο. Η Δον Ρώσα ήταν η πρώτη που αντέδρασε.
Το ένστικτό της να θέλει να ελέγξει την κατάσταση ενεργοποιήθηκε. Άφησε τις τσάντες στο διάδρομο, έβαλε ένα υπερβολικό και αναγκαστικό χαμόγελο. «Αχ, Δον Ρικάρντο, τι έκπληξη! Πώς είστε, γιατί δεν ειδοποιήσατε ότι θα ερχόσασταν, ευτυχώς που τελικά βρήκατε χρόνο να γνωρίσετε τον εγγονό σας», είπε με γλυκιά φωνή, προσποιούμενη ότι δεν συνέβαινε τίποτα. «Ναι, πεθερέ, συγγνώμη, μόλις βγήκαμε να φάμε κάτι», μουρμούρισε ο Μάρκος, κρύβοντας αδέξια τις τσάντες πίσω από την πλάτη του, σαν να βοηθούσε σε κάτι. Ο Δον Ρικάρντο δεν απάντησε, δεν τους χαιρέτησε, απλώς τους κοίταξε σιωπηλά. «Πάμε να φάμε», μουρμούρισε. «Να φάτε στα πολυτελή καταστήματα, από μικρόν με τόνο, τι βλέπω». Ο πανικός πέρασε φευγαλέα από το πρόσωπο της Δον Ρώσα. «Όχι, αυτές οι τσάντες είναι μιας φίλης, είναι παραγγελίες. Περνάμε να τις πάρουμε στο δρόμο. Εμείς ερχόμαστε από την καφετέρια του νοσοκομείου», αυτοσχεδίασε γρήγορα. «Μπαμπά», ψιθύρισε η Ναταλία με αδύναμη φωνή. «Τι συμβαίνει?» Αλλά ο πατέρας της την αγνόησε για μια στιγμή. Έκανε ένα βήμα μπροστά. Παρουσία του μόνο έκανε το Μάρκος και τη Δον Ρώσα να υποχωρήσουν ενστικτωδώς. «Θα σας κάνω μια μόνο ερώτηση», είπε με χαμηλή και παγωμένη φωνή. «Μάρκος, Δον Ρώσα, πού είναι τα χρήματα, τα 3.300 το μήνα που σας έστελνα τα τελευταία 3 χρόνια για την κόρη μου?» Αυτή τη φορά η Ναταλία δεν ήταν η μόνη που δεν μπόρεσε να γελάσει. Τον κοίταξε μπερδεμένη και μετά τρομοκρατημένη. Ο Μάρκος κατάπιε το σάλιο του. Ο ιδρώτας άρχισε να τρέχει στα κρόταφα του. Κοίταξε τη μητέρα του οικετεύοντας για βοήθεια. Η κυρία Ρόζα έκανε ένα βήμα μπροστά. Το πρόσωπό της, που πριν από λίγο ήταν λαμπερό, τώρα έδειχνε μια έκφραση ψεύτικης έκπληξης. «Χρήματα. 3.300 δολάρια το μήνα. Θεέ μου, αυτό είναι πάρα πολύ», εξέφρασε η κυρία Ρόζα. «Εμείς δεν ξέρουμε τίποτα γι' αυτό, κύριε Ρικάρντο. Αντιθέτως, είμαστε πολύ ανήσυχοι. Η αλήθεια είναι ότι η Ναταλία ξοδεύει πάρα πολύ. Σίγουρα τα χρήματα που της στέλνετε τα ξοδεύει αυτή. Ίσως δεν γνωρίζετε τον πραγματικό χαρακτήρα της κόρης σας από τότε που παντρεύτηκε τον Μάρκο. Δεν σταματά να ζητάει πράγματα. Τι, η Ναταλία έμεινε με το στόμα ανοιχτό. Πότε έχω ζητήσει ακριβά πράγματα, ποτέ. Εγώ ήμουν αυτή που δούλευε επιπλέον. Έλα τώρα, μην κάνεις την Αγία, νάτι», είπε η κυρία Ρώσα με κατηγορηματικό τόνο. Ζητούσε ρούχα εγκυμοσύνης με κεντρικά σχέδια, φαγητό από ακριβά εστιατόρια, καπρίτσια και ακόμα περισσότερα καπρίτσια. Ο Μάρκος δεν ήξερε πώς να διαχειριστεί το μισθό του. Εμείς έπρεπε να ζήσουμε με το ζόρι για να καλύψουμε τη σπατάλη σου. Η Ναταλία ένιωσε ένα μείγμα οργής και αηδίας. Θυμόταν ακριβώς ότι είχε μόνο 3 φθηνά σετ ρούχων εγκυμοσύνης που είχε αγοράσει σε ένα παζάρι και ότι πολλές φορές έμενε πεινασμένη. Δεν ζητούσε πολυτέλειες, ικανοποιούνταν με τα βασικά. «Αυτό είναι ψέμα, μαμά», κατάφερε να πει με σπασμένη φωνή. «Αγόρασα όλα τα πράγματα για το μωρό με τα χρήματα από τις δουλειές μου. Εσύ η ίδια με αποκάλεσες τσιγκούνα επειδή αγόρασα μια φθηνή κουβέρτα». «Αλφα, ναι, βέβαια. Δούλευες για λογαριασμό σου». Η κυρία Ρόζα την κορόιδευε. «Σίγουρα όλα αυτά τα χρήματα τα φύλαγες για τα καπρίτσια σου. Δεν τα έδινες στο σύζυγό σου, έτσι δεν είναι, Μάρκος?» Η Ναταλία ξέσπασε σε κλάματα. «Μπαμπά, δεν είναι αλήθεια», οικέτευσε. «Δούλευα επειδή τα χρήματα που μου έδινα για τα ψώνια δεν έφταναν ποτέ. Δεν έλαβα τίποτα από αυτά που λέτε». Ο Δον Ρικάρντο την κοίταξε για ένα δευτερόλεπτο με ένα μείγμα πόνου και οργής. Στη συνέχεια, γύρισε πάλι προς τον Μάρκο, αγνοώντας τις ιστερικές διαμαρτυρίες της κυρίας Ρώσα. «Αρκετά», γρίλησε. «Κυρία Ρώσα, δεν μιλάω σε εσάς, μιλάω στο σύζυγο της κόρης μου». Ο Μάρκος σήκωσε το βλέμμα με δυσκολία. Τα χείλη του τρέμαν. «Ναι, κύριε. Κατά τη διάρκεια των 3 χρόνων του γάμου, την πρώτη μέρα κάθε μήνα, έκανα μεταφορά 3.300 στο λογαριασμό σου», είπε ο Δον Ρικάρντο πολύ αργά. «Στο λογαριασμό σου, Μάρκος, όχι στο λογαριασμό της κόρης μου, γιατί πίστευα ότι εσύ, ως επικεφαλής της οικογένειας, θα ήξερες πώς να χρησιμοποιήσεις αυτά τα χρήματα για να ζήσει με αξιοπρέπεια». Αποφάσισα να μην πω τίποτα στην Ναταλία. Ήθελα να νιώσει ότι ήταν ο σύζυγός της που την προστάτευε, ότι δεν εξαρτιόταν από μένα. Η Νατάλια ένιωσε την καρδιά της να σπάει σε κομμάτια. 3 χρόνια, 300 δολάρια κάθε μήνα, 36 μήνες, σχεδόν 120. Χιλιάδες, ο Δον Ρικάρντο έδειξε τη φθαρμένη κουβέρτα του εγγονιού του.
Και αυτό που βρίσκω σήμερα είναι την κόρη μου να γεννάει σε ένα δωμάτιο τρίτης κατηγορίας, τον εγγονό μου τυλιγμένο σε μια τραχιά και φθηνή κουβέρτα, ενώ εσείς φτάνετε κουβαλώντας τσάντες από μπουτίκ. Είναι ένα παρεξήγηση, κύριε, μούρμουρε ο Μάρκος. Τα χρήματα τα χρησιμοποιούμε για τις ανάγκες του σπιτιού, για να πληρώσουμε την υποθήκη, το αυτοκίνητο, τα έξοδα. Ο Κάπα Ρικάρντο ξέσπασε σε ένα γεμάτο περιφρόνηση γέλιο. Το σπίτι όπου ζείτε είναι στο όνομα της μητέρας σας, έτσι δεν είναι, και το αυτοκίνητο. Από πότε ένας βοηθός διοικητικού μπορεί να πληρώσει ένα πολυτελές αυτοκίνητο? Αλλά αυτά τα χρήματα είναι και δικά μας, παρενέβη η κυρία Ρόζα, υψώνοντας τη φωνή της. Ο γιος μου δουλεύει, έχει το δικαίωμα να μου δίνει ο μικρόν με τόνο τι κερδίζει. Είναι η μητέρα σου και η κόρη μου, απάντησε ο κύριος Ρικάρντο. Που μπαίνεις εσύ σε αυτή την εξίσωση? Κρατήσατε τα χρήματα που ήταν για εκείνη, ενώ την αφήνατε να σπάει τη μέση της δουλεύοντας, ακόμα και ενώ ήταν έγκυος. Ήθελε να δουλεύει, απάντησε αδύναμο ο Μάρκος. Είπε ότι βαριόταν στο σπίτι. Βαριόταν, ψιθύρισε η Ναταλία μέσα από τα δάκρυα. Δούλευα επειδή τα χρήματα δεν έφταναν ούτε για βιταμίνες. Επειδή ποτέ δεν με υπερασπίστηκες, Μάρκος. Η ατμόσφαιρα έγινε αφόρητη. Ο Κάπα Ρικάρντο πήρε μια βαθιά ανάσα. Δεν θέλω δικαιολογίες, είπε τελικά. Δώσε μου αμέσως το τραπεζικό σου λογαριασμό. Δείξε μου τις κινήσεις. Ο Μάρκος παρέμεινε παράλυτος. Καλύτερα όχι εδώ, κύριε. Ντρέπομαι. Πολλοί προσπάθησαν. Ντροπή, ξέσπασε ο Δον Ρικάρντο. Εξαπατάς την κόρη μου για 3 χρόνια και μιλάς για ντροπή. Δείξε μου το λογαριασμό σου. Δεν έχω σήμα. Το ίντερνετ εδώ είναι κακό. Μαρκός μουρμουράζε με τα χέρια του να τρέμουν τόσο πολύ που μόλις και μετά βίας κρατούσε το τηλέφωνο. Σταμάτα να επινοείς, το διέκοψε ο Δον Ρικάρντο. Θέλεις μόνο να επιδεικνύεις ότι είσαι πλούσιος, φώναξε ξαφνικά η Δον Ρώσα. Επειδή έχεις χρήματα, νομίζεις ότι έχεις το δικαίωμα να μας ταπεινώσεις? Ο Μαρκός επίσης εργάζεται, επίσης κερδίζει. Δεν χρειαζόμαστε τα χρήματά σου. Αν δεν τα χρειαζόσασταν, γιατί τα ξόδεψατε? Απάντησε αυτός κοιτάζοντας την επίμονα. Η Δον Ρώσα έπεσε ξαφνικά. Η σιωπή επέστρεψε. Ο Δον Ρικάρντο έβγαλε το δικό του κινητό από τη τσέπη του. Δεν χρειάζομαι να δω το λογαριασμό σου, είπε ψυχρά. Γεια, στείλε μου στο WhatsApp όλα τα αποδεικτικά μεταφορά στο λογαριασμό του Μάρκος των τελευταίων 3 ετών και μια σύνοψη των κινησεών του. Το θέλω τώρα. Έκλεισε το τηλέφωνο και το έβαλε στην τηλέφωνο. Νομίζατε ότι είμαι ηλίθιος, πάντα παρακολουθούσα αυτές τις μεταφορές. Ήθελα μόνο να ακούσω μια ειλικρινή ομολογία, αλλά προτιμάτε να λέτε ψέματα. Ο Μάρκος έπεσε στην καρέκλα αδύναμος. Η κυρία Ρόζα έσφιξε τα χέρια της προσπαθώντας να βρει ένα άλλο ψέμα, αλλά δεν της βγήκε καμία λέξη. Ο χρόνος φάνηκε να σταματά. Το μόνο που ακουγόταν ήταν ο ήχος του ανεμιστήρα. Εκτός από τον επιταχυνόμενο χτύπο της καρδιάς της Ναταλία, στο μυαλό της αριθμοί και αναμνήσεις άρχισαν να στριφογυρίζουν σαν δίνη. Μερικούς μήνες πριν, όταν ήταν 4 μηνών έγκυος, της ήρθε όρεξη να φάει πολύ γλυκό μάγκο από τα ακριβά του σούπερ μάρκετ. Δεν ήταν μια παράλογη ιδιοτροπία, απλά ήθελε να κάνει ένα δώρο στον εαυτό της. Ζήτησε από τον Μάρκος να της το αγοράσει. Αυτός το συζήτησε με τη μητέρα του και η κυρία Ρόζα απάντησε: γιατί να αγοράσεις τόσο ακριβό, στην αγορά υπάρχουν φθηνότερα μάγκο. Μην είσαι σπάταλος. Την επόμενη μέρα, η κυρία Ρόζα εμφανίστηκε με μια τσάντα μάγκο σε προσφορά, μερικά χτυπημένα, άλλα σχεδόν σάπια. Φάε αυτά τα μάγκο, είναι μάγκο, είπε με περιφρόνηση. Η Νατάλια κλείστηκε στο μπάνιο. Έκλαιγε σιωπηλά ενώ έτρωγε ένα από αυτά τα ξινά μάγκο. Την ίδια μέρα, 300 δολάρια είχαν κατατεθεί στο λογαριασμό του Μάρκος. Θυμήθηκε επίσης όταν ήταν έγκυος 7 μήνων και ο γιατρός της είχε συνταγογραφήσει βιταμίνες και ασβέστιο επειδή τη βρήκε αδύναμη. Η συνταγή κόστιζε περίπου $1. Όταν είδε την τιμή, η Ναταλία κατάλαβε ότι δεν μπορούσε να τα πληρώσει με τα λίγα χρήματα που της έδινε η πεθερά της. Γύρισε στο σπίτι και έδειξε τη συνταγή. Ο Μάρκος την έδωσε στη Δονά Ρώσα και αυτή ξέσπασε. Βιταμίνες $1. Καθαρή δουλειά των γιατρών. Γέννησα 9 παιδιά χωρίς να πάρω ούτε μία βιταμίνη και να με. Πήγαινε στο κέντρο υγείας. Εκεί δίνουν χάπια σιδήρου δωρεάν. Μην υπερβάλλεις. Εκείνο το βράδυ η Ναταλία έκλαψε στο κρεβάτι, αισθανόμενη κακή μητέρα πριν ακόμα γεννηθεί το μωρό της. Κατέληξε να ζητήσει περισσότερη δουλειά από τον πελάτη της ως ελεύθερη επαγγελματίας, οικετεύοντας το να της πληρώσει κάτι προκαταβολικά. Μια εβδομάδα αργότερα, αγόρασε τις βιταμίνες με δικά της χρήματα και έπρεπε να πει ψέματα ότι τις είχε χαρίσει μια φίλη. Εν τω μεταξύ,
Στους λογαριασμούς του Μάρκο συνέχιζαν να εισραίουν χιλιάδες δολάρια. Τα δάκρυα της Ναταλία έπεφταν ασταμάτητα. Δεν ήταν μόνο δάκρυα λύπης, αλλά και βαθιάς οργής εναντίον του εαυτού της που δεν είχε υποψιαστεί τίποτα. Το τηλέφωνο του Δον Ρικάρντο δονήθηκε, κοίταξε την οθόνη, τα μάτια του μισόκλεισαν. Ο Μάρκος τον κάλεσε με μια τρομακτική ηρεμία. «Ο λογαριασμός σου είναι πολύ ενδιαφέρον». Ο Μάρκος ένιωσε ότι τα πόδια του δεν τον κρατούσαν. «Για να δούμε», συνέχισε ο Δον Ρικάρντο. «Τον περασμένο μήνα, την πρώτη, έλαβα τη μεταφορά σου των 3.300. Τη δεύτερη, ανάληψη μετρητών $1.000. Την τέταρτη, κατανάλωση σε πολυτελές εστιατόριο, $200. Τι ωραίο δείπνο, έτσι, την έβδομη. Αγορά στην μπουτίκ Λους Κλέρα. Ένα $800. Κοίταξε την κυρία Ρόζα. Υποθέτω ότι είναι μια από αυτές τις τσάντες που καυχιέσαι τόσο πολύ και λες ότι είναι αποτέλεσμα της προσπάθειας του Μάρκος». Η κυρία Ρόζα άνοιξε το στόμα της, αλλά δεν μπόρεσε να επιλέξει. Ο Δον Ρικάρντο συνέχισε 3 μήνες πριν. Ίδια προκαταβολή 300. Σε μια εβδομάδα, προκαταβολή για ένα κόκκινο σποραυτοκίνητο. Στο όνομά σου, Μάρκος. Η Νατάλια τον κοίταξε τρομαγμένη. Το κόκκινο αυτοκίνητο ψιθύρισε. Αυτό δεν ήταν το αυτοκίνητο της εταιρείας, Μάρκος. Ήταν ένα μπόνους, νάτι, ένα κίνητρο, προσπάθησε να πει. Ο Δον Ρικάρντο έβγαλε ένα ξηρό γέλιο. «Γνωρίζω πολύ καλά τους μισθούς και τα μπόνους της εταιρείας σου. Αυτό το αυτοκίνητο πληρώθηκε επίσης με τα χρήματα της κόρης μου». «Και λοιπόν», εκρήγνεται ξαφνικά η κυρία Ρόζα. «Αυτά τα χρήματα τα έστειλε στο γιο μου. Μόλις μπήκα στο λογαριασμό του, είναι δικά του. Είναι η ανταμοιβή του για το ότι ανέχεται μια γυναίκα σαν αυτή. Αν θέλατε να τα δώσετε στην κόρη σας, θα τα είχατε στείλει σε αυτήν, όχι σε εμάς». «Τα έστειλα σε αυτόν επειδή πίστευα ότι θα ήταν ένας αξιοπρεπής άντρας», απάντησε ο κύριος Ρικάρντο κοιτάζοντας την επίμονα. «Έκανα λάθος. Αλλά μην μπερδεύεσαι, Ρόζα. Αυτά τα χρήματα είχαν ένα σκοπό, τη ζωή και την ευημερία της κόρης μου». Η Ναταλία δεν μπορούσε να αναπνεύσει. Κάθε λέξη ήταν ένα ακόμη χτύπημα. «Ανακαίνισαν το σπίτι», συνέχισε αυτός. «Διεύρυναν την κουζίνα, έβαλαν κλιματισμό στο δωμάτιό σας, κυρία Ρόζα, και ιδιωτικό μπάνιο. Εν τω μεταξύ, η κόρη μου κοιμόταν στο σαλόνι, έγκυος, ανάμεσα σε θόρυβο και σκόνη». Το πρόσωπο της Ναταλίας συσπάστηκε με αυτή την ανάμνηση. Είχε περάσει ένα μήνα κοιμόμενη στον καναπέ γιατί δεν υπήρχε άλλος τρόπος να γίνουν οι εργασίες. Ο Δον Ρικάρντο γύρισε προς αυτήν και η έκφρασή του μαλάκωσε. Η Ναταλία την αποκάλεσε με τρυφερότητα. «Θα σου κάνω μια μόνο ερώτηση. Μετά από όλα αυτά που άκουσες, θέλεις να συνεχίσεις να είσαι παντρεμένη με αυτόν τον άντρα?» Η ερώτηση ορήθηκε στον αέρα σαν μια καταδίκη. Ο Μάρκος την κοίταξε με απελπισμένα μάτια. Η Δον Ρώσα την κοίταξε με μίσος. Ο Δον Ρικάρντο την κοίταζε σαν ασπίδα. Η Ναταλία έριξε το βλέμμα της στο γιο της που κοιμόταν στο κούνιο. Ένα αθώο μωρό που σχεδόν μεγάλωνε σε ένα περιβάλλον ψεμάτων και περιφρόνησης. Σκούπισε τα δάκρυά της με το πίσω μέρος του χεριού της όταν μίλησε, η φωνή της ακουγόταν παράξενα ήρεμη. «Μπαμπά, έχω ήδη την απάντησή μου». Πριν προλάβει να την αναπτύξει, η κυρία Ρώσα εξεράγει ξανά. «Να απαντήσεις, τι θα απαντήσεις, θα προσποιηθείς ότι προσβλήθηκες», φώναξε. «Ναι, χρησιμοποιήσαμε αυτά τα χρήματα. Και λοιπόν, ήταν ο μισθός του γιού μου που του έδωσε ο πεθερός του. Ήταν δικαίωμά μας. Καλύτερα στα χέρια μου, που ξέρω να τα επενδύσω σε χρυσό και τσάντες επώνυμων σχεδιαστών, παρά στα δικά σου, που θα τα ξόδευε σε ανοησίες, μακιγιάζ και ρούχα». Κάθε λέξη ήταν ένα ακόμα μαχαίρωμα στην καρδιά της Ναταλία. Εκείνη, όμως, δεν γύρισε προς την πεθερά της. Έστρεψε το βλέμμα της στο Μάρκος. Ο Μάρκος είπε με ήρεμο τόνο. «Δεν θα σε ρωτήσω για το αυτοκίνητο ούτε για το σπίτι. Θα σε ρωτήσω μόνο ένα πράγμα». Κατάπιε το σάλιο του. «Όταν ήσουν 7 μηνών, σου ζήτησα $200 για ένα ειδικό γάλα για έγκυες, επειδή ο γιατρός είπε ότι ήσουν υποσιτισμένη. Θυμάσαι?» Η φωνή της δεν έτρεμε. «Η μητέρα σου είπε ότι δεν υπήρχαν λεφτά. Ήξερες ότι έλεγε ψέματα». Ο Μάρκος έσκυψε το κεφάλι, τράβλησε. «Εγώ». «Το ήξερες», επανέλαβε η Ναταλία. Ο Μάρκος κούνησε ελαφρά το κεφάλι. «Ναι. Και κάτι άλλο», συνέχισε εκείνη, «όταν δούλευα μέχρι τις 3 το πρωί, με σπασμένη πλάτη και τεράστια κοιλιά, εσύ έβγαινες από το δωμάτιο μόνο για να πιεις νερό. Με έβλεπες εξαντλημένη και ήξερες ότι στο λογαριασμό σου υπήρχαν $1.000.
Παρόλα αυτά, με άφηνες να δουλεύω χωρίς να προσφέρεις βοήθεια. Ο Μάρκος έκλεισε τα μάτια. Ήξερε ότι δεν υπήρχε απάντηση που να το σώσει. Η Νατάλια τον κοίταξε για μερικά δευτερόλεπτα ακόμα. Όλη η αγάπη που είχε νιώσει κάποτε είχε μετατραπεί σε κάτι αγνώριστο. Εισέπνευσε βαθιά. Ο πόνος από τη γεσαρική τομή ήταν ένα ψίθυρο σε σύγκριση με τον πόνο που ένιωθε στο στήθος της. Σήκωσε το πρόσωπό της προς τον πατέρα της. «Μπαμπά, πάρε εμένα και το παιδί μου από εδώ. Τώρα αμέσως. Θέλω να χωρίσω». «Τι?» Ο Μάρκος πήδηξε. «Νατάλια, όχι, περίμενε, μπορώ να το εξηγήσω, είναι για τη μαμά μου. Μου έχει γεμίσει το κεφάλι. Σε αγαπώ, Νάτι. Στορκίζομαι, για το καλό του γιού μας. Σε παρακαλώ, για το καλό του γιού μας». Γέλασε με ένα πικρό γέλιο. Το παιδί που αποκάλεσες ακριβό καπρίτσιο, όταν ζήτησα καλύτερες βιταμίνες. Το ίδιο που θα τύλιγες σε φθηνές κουβέρτες ενώ εσύ περπατούσες με ένα σποραυτοκίνητο. Μην ανακατεύεις το παιδί μου στις δικαιολογίες σου. «Πόσο αχάριστη είσαι», φώναξε η κυρία Ρόζα. «Σε παράσυραμε, σου δώσαμε στέγη και τώρα, μόνο και μόνο επειδή ο πατέρας σου σε υπερασπίζεται, νομίζεις ότι είσαι σπουδαία. Ποιος θα σε θέλει ως ανήπαντρη μητέρα, θα δεις, θα γυρίσεις πίσω σέρνοντας τα πόδια σου». «Κάνετε λάθος, κυρία μου». Ο Κάπα Ρικάρντο παρενέβη με τόνο τόσο ψυχρό που την έκανε να σιωπήσει. Έβγαλε ξανά το τηλέφωνο. «Ετοιμάστε την καλύτερη ομάδα δικηγόρων. Θέλω πλήρη εξουσία να εκπροσωπώ την κόρη μου, τη μεταφορά της κόρης μου και του εγγονιού μου στο ρετυρέ μου, την αίτηση διαζυγίου, την πλήρη επιμέλεια του παιδιού και αγωγή αποζημίωσης για υλικές και ηθικές ζημίες ύψους 120.000 συντόκους. Θέλω την κατάσχεση όλων των περιουσιακών στοιχείων που είναι στο όνομα του Μάρκος και της μητέρας του και που έχουν αγοραστεί με αυτά τα χρήματα. Θέλω να τα έχω όλα». Το δωμάτιο φάνηκε να συρρυκνώνεται. Ο Μάρκος άρχισε να τρέμει. Η κυρία Ρόζα χλώμιασε. «Αυτό είναι οικογενειακή υπόθεση, δεν αφορά δικηγόρους ή αστυνομικούς», μούρμουρε. «Πρόκειται για μια οικογενειακή υπόθεση», απάντησε ο Κάπα Ρικάρντο. «Τώρα είναι νομική υπόθεση». Λίγο αργότερα έφτασαν δύο φύλακες του νοσοκομείου, οι προϊσταμένοι των νοσοκόμων και πίσω τους τρεις άνδρες με άψογα κοστούμια, η νομική ομάδα του Κάπα Ρικάρντο. Ενώ οι δικηγόροι εξηγούσαν, μέρος του προσωπικού του νοσοκομείου ήδη κανονιζόταν τη μεταφορά της Ναταλίας στην καλύτερη διαθέσιμη σουίτα BP. Μπήκε ένας νοσοκόμος με μια αναπηρική καρέκλα και ένα καινούριο κρεβατάκι για το μωρό από ανοιχτόχρωμο ξύλο με μια μαλακή κουβέρτα. Η Ναταλία, πονεμένη, σηκώθηκε με τη βοήθεια μιας νοσοκόμας, αγκαλιάζοντας το γιο της για πρώτη φορά, νιώθοντας ανακούφιση αναμεμειγμένη με βαθιά θλίψη. «Κυρία Ναταλία, θα σας μεταφέρουμε τώρα», είπε η προϊσταμένη το νοσοκόμο με σεβασμό. «Ο πατέρας του θα αναλάβει όλα τα έξοδα». Ο Μάρκος, σε απόγνωση, προσπάθησε να πλησιάσει, αλλά ο βοηθός του Δον Ρικάρντο, ένας άντρας με μαύρο κοστούμι, το σταμάτησε με ένα σταθερό χέρι στο στήθος. «Δεν είναι πια μόνη», του είπε. «Είναι η γυναίκα μου, είναι ο γιος μου», φώναξε ο Μάρκος προσπαθώντας να ξεφύγει. «Έχει ήδη αποφασίσει», το σταμάτησε ο Δον Ρικάρντο, «και τώρα θα μιλήσει και ο νόμος». Σε λίγα λεπτά, η Ναταλία βγήκε από εκείνο το αποπνικτικό δωμάτιο. Δεν τόλμησε να κοιτάξει πίσω, απλώς έσφιξε το μωρό της στην αγκαλιά της και άφησε το αναπηρικό καροτσάκι να την οδηγήσει προς μια νέα αρχή. Ο ιδιωτικός ανελκυστήρας που οδηγούσε στον όροφο, ένας νεαρός άνδρας σε ένα μικρό, κομψό, χαλιωμένο λόμπι, που έμοιαζε περισσότερο με ξενοδοχείο 5 αστέρων παρά με νοσοκομείο. Η σουίτα ήταν ευρύχωρη, με ένα άνετο σαλόνι, ένα τεράστιο παράθυρο από το δάπεδο μέχρι την οροφή από όπου έβλεπε κανείς την πόλη στο ηλιοβασίλεμα και ένα δωμάτιο νοσηλείας που δεν έμοιαζε με δωμάτιο νοσοκομείου. Στη γωνία, ένα λίκνο από πολύτιμο ξύλο περίμενε το μωρό με απαλά και αρωματισμένα σεντόνια. «Καλώς ήρθατε, κυρία», είπε μια άλλη νοσοκόμα. «Εδώ θα είστε πιο ήσυχοι». Ο Δον Ρικάρντο πήρε το μωρό με προσοχή, λίγο αδέξια, αλλά με μια προσδόκητη τρυφερότητα. «Γεια σου, πρωταθλητή, καλώς ήρθες στην οικογένεια», ψιθύρισε, κουνώντας το. Το να βλέπει τον πατέρα της, πάντα τόσο αυστηρό, με το παιδί του στην αγκαλιά, ήταν πάρα πολύ για την Ναταλία. Τα φράγματα της έσπασαν. Τα δάκρυα άρχισαν να τρέχουν, πρώτα σιωπηλά, μετά σε ένα κλάμα που της έτρεμε τους ώμους. Έκλαιγε για τον πόνο, για τα χρόνια υπομονής, για την αφέλα της, για το μωρό που σχεδόν γεννήθηκε μέσα σε τόση συναισθηματική δυστυχία, αλλά πάνω απ' όλα έκλαψε από ανακούφιση. Η πόρτα αυτής της κόλασης μόλις είχε κλείσει. Ο Δον Ρικάρντο επέστρεψε το μωρό στην νοσοκόμα και γονάτισε δίπλα της για να την αγκαλιάσει. «Κλάψε, κόρη μου», της ψιθύρισε. «Βγάλ' τα όλα έξω, τελείωσε πια».
Κανείς δεν θα σε ξαναπληγώσει, στο υπόσχομαι. Συγχώρεσέ με, μπαμπά. Είμαι ηλίθια, είπε. Ήμουν τόσο ανόητη. Μην το λες αυτό, τη διέκοψε. Δεν ήσουν ανόητη. Ήσουν πολύ καλή. Και αυτοί το εκμεταλλεύτηκαν. Αλλά τελείωσε. Ξεκινάμε από την αρχή. Εν τω μεταξύ, στο ισόγειο, στην παλιά αίθουσα τρίτης κατηγορίας, είχαν μείνει μόνο ο Μάρκος, η κυρία Ρόζα και ένα σωρό νομικά έγγραφα. Αυτή είναι η καλύτερη επιλογή που σας μένει, εξήγησε ο κύριος δικηγόρος με σταθερή φωνή. Αν υπογράψετε αυτή τη δήλωση παραδεχόμενοι ότι χρησιμοποιήσατε αθέμητα τα $10.000 και μεταβιβάσετε το αυτοκίνητο και το σπίτι ως πρώτο μέρος της επιστροφής, ο πελάτης μας θα εξετάσει το ενδεχόμενο να μην προχωρήσει σε ποινική δίωξη. Αν αρνηθείτε, θα προχωρήσουμε με την αστική αγωγή και την καταγγελία για απάτη και ξέπλυμα χρήματος. Με τα αποδεικτικά στοιχεία που έχουμε, θα πάτε φυλακή και θα χάσετε τα πάντα ούτως ή άλλως. Η κυρία Ρόζα έτρεμε. Αυτό είναι ληστεία. Φτύνησε. Αυτό λέγεται δικαιοσύνη, απάντησε ο δικηγόρος. Και πιστέψτε με, είναι μια ήπια εκδοχή αυτού που θα μπορούσε να αποφανθεί ένας δικαστής. Ο Μάρκος, συντετριμμένος, κατάλαβε ότι δεν είχε διαφυγεί. Με τρεμάμενο χέρι υπέγραψε η κυρία Ρόζα, αφού φώναξε και έβρισε, τελικά υπέγραψε και αυτός. Τους πήραν τα κλειδιά του αυτοκινήτου και τους έδωσαν προθεσμία 24 ωρών για να εκενώσουν το σπίτι. Η πτώση τους είχε αρχίσει. Οι επόμενες μέρες για την Αταλία πέρασαν παράξενα ήρεμες στη σουίτα πολυτελείας. Το νοσοκομείο, το εξυπηρετικό προσωπικό, οι σύντομες επισκέψεις της φίλης της Κάρλα. Όλα έμοιαζαν με όνειρο. Για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό έτρωγε καλά, ξεκουραζόταν και δεν χρειαζόταν να ανησυχεί για τα χρήματα. Ωστόσο, δεν ένιωθε εντελώς ήσυχη. Μετά την έξοδο από το νοσοκομείο, ο Δον Ρικάρντο τη μετέφερε όχι στο παλιό οικογενειακό της σπίτι, αλλά σε ένα πολυτελές ρετυρέ στην κορυφή ενός ουρανοξύστη στο κέντρο της πόλης. Ένας ευρύχωρος χώρος περιτριγυρισμένος από παράθυρα, διακοσμημένος με καλό γούστο, με 3 δωμάτια. Ένα κύριο δωμάτιο μεγαλύτερο από όλο το παλιό διαμέρισμα που ζούσε με τον Μάρκος, ένα δωμάτιο επισκεπτών και ένα δωμάτιο για το μωρό, εξοπλισμένο με έπιπλα και παιχνίδια υψηλής ποιότητας. Αυτό είναι το σπίτι σου τώρα, ανακοίνωσε ο Ντον Ρικάρντο. Δικό σου και του εγγονιού μου. Τη σύστησε το προσωπικό, την κυρία Μπεατρίς που ήταν υπεύθυνη για το σπίτι. Νάνη, η νταντά του μικρού και η ιδιωτική νοσοκόμα που θα τη φρόντιζε μετά τον τοκετό. Την πρώτη νύχτα, η Ναταλία δεν μπορούσε να κοιμηθεί. Σηκώθηκε, περπάτησε αργά στο σπίτι, νιώθοντας το κρύο του μαρμάρου στα πόδια της και σταμάτησε μπροστά από το τεράστιο παράθυρο που άφηνε να φανεί η θάλασσα από φώτα της πόλης από τη μία πλευρά, το δωμάτιο του μωρού με το τέλειο κρεβατάκι του. Όλα ήταν όμορφα, υπερβολικά τέλεια. Ένιωσε περίεργα, σαν να είχε πηδήξει από ένα στενό και βρώμικο κλουβί σε ένα χρυσό κλουβί. Την επόμενη μέρα, μετά το πρωινό που ετοίμασε ένα σεφ, πήγε να βρει τον πατέρα της στο γραφείο του μέσα στο ρετυρέ. «Μπαμπά», τον φώναξε ντροπαλά. «Ναι, κόρη μου». «Δεν σου αρέσει το φαγητό?» ρώτησε αυτός, σηκώνοντας το βλέμμα του. «Δεν είναι αυτό. Ήθελα να σε ευχαριστήσω για όλα, για το νοσοκομείο, για αυτό το μέρος, για το γιο μου. Δεν ξέρω πώς θα σου ανταποδώσω όλα αυτά». «Δεν χρειάζεται να ανταποδώσεις τίποτα», είπε με αγάπη. «Απλά κάνω αυτό που έπρεπε να κάνω από την αρχή, να σε προστατεύσω». Εκείνη κούνησε το κεφάλι. «Δεν θέλω να ζήσω έτσι, μπαμπά. Δεν θέλω να γίνω ξανά βάρος. Ήμουν ήδη βάρος για τον Μάρκο και τη μητέρα του, παρόλο που δούλευα. Δεν θέλω να γίνω παράσιτο εδώ. Είμαι και εγώ μητέρα τώρα. Θέλω να σταθείς στα πόδια σου». Ο Ντον Ρικάρντο την κοίταξε προσεκτικά. Στη συνέχεια χαμογέλασε περήφανα. «Τι έχεις στο μυαλό σου?» Η καρδιά της Ναταλία χτυπούσε γρήγορα. «Θέλω να ξεκινήσω μια επιχείρηση, μπαμπά. Ένα δικό μου έργο». «Τι είδος επιχείρησης?» «Είμαι γραφίστρια, αλλά είμαι επίσης γυναίκα, μητέρα και μουσουλμάνα. Ξέρω τι σημαίνει να πρέπει να φοράω τα ίδια ρούχα κάθε μέρα. Να μην βρίσκω άνετα ρούχα για το θυλασμό που να είναι επίσης όμορφα και σεμνά. Θέλω να δημιουργήσω μια μάρκα ρούχων και προϊόντων για μωρά και μητέρες, κάτι καλής ποιότητας αλλά προσιτό. Για να νιώθουν οι μητέρες όπως εγώ όμορφες, σεβαστές και άνετες χωρίς να χρεώνονται. Και θέλω επίσης να σχεδιάσω σεμνά ρούχα για την καθημερινότητα». Του έδειξε στο τάμπλετ της τα σχέδια της, τις δουλειές που είχε κάνει αργά το βράδυ ενώ ζούσε ακόμα στο σπίτι του Μάρκο. Ο Ντον Ρικάρντο την άκουσε χωρίς να τη διακόψει. «Θέλω να είναι κάτι πραγματικό, μπαμπά. Όχι ελεημοσύνη, αλλά χρειάζομαι κεφάλαιο». Ακούμπησε στην πλάτη της καρέκλας. «Η ιδέα είναι καλή.
Η ζήτηση υπάρχει. Το κοινό επίσης. «Θα σου δώσω το κεφάλαιο», είπε. Αλλά όχι ως δώρο. Τα μάτια της Ναταλία λάμψαν. Όχι ως επένδυση, διευκρίνησε. Φτιάξε ένα σοβαρό επιχειρηματικό σχέδιο. Υπολόγισε τα κόστη, την παραγωγή, το μάρκετινγκ, τις προβλέψεις. Δείξε μου το. Αν είναι στέρεο, θα επενδύσω. Θα είσαι η ιδιοκτήτρια και η διευθύντρια. Εγώ θα είμαι ο σιωπηλός σου εταίρος. Η Νατάλια ένιωσε για πρώτη φορά ότι το σταθερό έδαφος κάτω από τα πόδια της ήταν δικό της. Θα το κάνω, μπαμπά, το υπόσχομαι. Και μίλα στην Κάρλα, πρόσθεσε, αυτή η φίλη λίστα σου είναι έτοιμη. Κάνε τη δεξί σου χέρι και θα χρησιμοποιήσεις επίσης τον εξοπλισμό branding των εταιριών μου για να σε βοηθήσει να λανσάρεις το brand. Σηκώθηκε και την αγκάλιασε. Τώρα μιλά σαν κόρη μου. Ενώ στο ρετυρέ το μέλλον άρχιζε να παίρνει μορφή, σε μια παραπήγη που είχαν νοικιάσει δίπλα στις σιδηροδρομικές γραμμές, ο Μάρκος και η κυρία Ρόζα ζούσαν την άλλη πλευρά του νομίσματος. Το νέο του σπίτι ήταν ένα μικρό δωμάτιο 3x4 μέτρων, με λεπτούς ξύλινους τοίχους, οροφή από το ρηχείο ζινκ και ένα μικρό θορυβόδι ανεμιστήρα. Σε σύγκριση με το σπίτι που έπρεπε να παραδώσουν, αυτό έμοιαζε με θεϊκή τιμωρία. Η κυρία Ρώσα, που είχε συνηθίσει να της πλένουν τα ρούχα και να τις μαγειρεύουν, τώρα έπρεπε να τα κάνει όλα μόνη της. Στην πόρτα του σπιτιού, καθισμένη δίπλα σε ένα ανοιχτό υπόνομο, έτριβε με το χέρι της ιδρωμένες στολές του Μάρκος. Το φθηνό απορρυπαντικό ερεθίζει τα χέρια της, η μυρωδιά του βρώμικου νερού και του βρωμερού υπονόμου της ανακατεύει το στομάχι. Μια γειτόνισσα, η κυρία Χούλια, που πούλαγε φαγητό σε ένα κοντινό πάγκο, πέρασε μπροστά της. «Πλένεις, κυρία Ρώσα», σχολίασε. Πριν πάντα τα έστελνε όλα στο πλυντήριο. «Ήθελα να κάνω λίγη άσκηση», είπε ψέματα η κυρία Ρόζα με το στόμα σφιγμένο. Η γειτόνισσα ξέσπασε σε γέλια. «Άσκηση», λέει, «φαίνεται ότι δεν έχει αγγίξει ποτέ μπανιέρα. Κοίτα, αν θέλεις να βγει αυτή η βρωμιά, πρέπει να τρίψεις πιο δυνατά, όχι να τρίβεις απαλά». Της πέταξε μια παλιά βούρτσα. Η κυρία Ρόζα έσφιξε τα δόντια. Ποτέ στη ζωή της δεν είχε νιώσει πιο ταπεινωμένη. Εν τω μεταξύ, ο Μάρκος μετέφερε σακιά με πατάτες στην κεντρική αγορά. Είχε χάσει τη θέση του στην εταιρεία, απολυθεί, χωρίς αποζημίωση και με μια επιστολή για σοβαρό παράπτωμα δεοντολογίας. Σε λίγες εβδομάδες έμαθε ότι καμία σοβαρή εταιρεία δεν ήθελε να τον προσλάβει. Έγινε ημερομίσθιος εργάτης. Από πριν την αυγή μέχρι το απόγευμα μετέφερε σάκους μεγαλύτερους από αυτόν στην πλάτη για λίγα μόνο την ημέρα. Ο ιδρώτας έτρεχε στην πλάτη του, τα χέρια του γέμισαν φουσκάλες και η αυτοεκτίμησή του έπεσε στο έδαφος. «Βιάσου, Μάρκος», του φώναζε ο εργοδηγός. «Είσαι μεγάλος και φτάνεις μόνο για 2 διαδρομές. Κουνήσου». Ο Μάρκος απάντησε μόνο με ένα δύναμο «ναι», σφίγγοντας τα δόντια, καταπίνοντας την περηφάνεια του. Το βράδυ επέστρεφε στο μικρό ενοικιαζόμενο δωμάτιο, εξαντλημένος, με ένα μάτσο βρώμικα χαρτονομίσματα, μόλις τόσο μόνο, τον επιτέθηκε η κυρία Ρόζα με τα μαύρα μάτια. «Δούλεψες όλη μέρα για τόσο λίγα. Αυτό θα μας ταΐσει. Αυτό πληρώνουν», απάντησε ο Μάρκος με πικρία. «Αν δεν σου αρέσει, βγες εσύ να κουβαλάς σακιά». Οι διαφωνίες έγιναν καθημερινές. Δεν υπήρχαν πια επώνυμες τσάντες, ούτε ακριβά δείπνα, ούτε κλιματισμός, μόνο ζέστη, κουνούπια και επιπλήξεις. Πέρασαν οι μήνες. Η κυρία Ρόζα άρχισε σιγά σιγά να πουλάει τα κοσμήματά της. Πρώτα τα βραχιόλια, μετά τα δαχτυλίδια. Κράτησε ένα τελευταίο ζευγάρι σκουλαρίκια, σαν να μπορούσε να κρατηθεί από το παλιό της κύρος με αυτά. 6 μήνες μετά, και οι 2 ήταν μόνο σκιές του εαυτού τους. Αντίθετα, για την Ναταλία, αυτοί οι 6 μήνες ήταν ένα μείγμα από πάνες, άυπνες νύχτες και συναντήσεις. Το επιχειρηματικό σχέδιο, οι εκθέσεις, οι επισκέψεις σε εργαστήρια ραπτικής. Με την επένδυση του πατέρα της γεννήθηκε η Ανατόλια Παρέλ, μια μάρκα με ταπεινά ρούχα και προϊόντα για μωρά. Δεν πούλαγαν μόνο ρούχα, πουλούσαν την ιδέα ότι οι μητέρες άξιζαν να φαίνονται όμορφες και αξιοπρεπείς, ακόμα και με μαύρους κύκλους κάτω από τα μάτια και γάλα στον ώμο. Τα σχέδια τους, που συνδύαζαν άνεση, πρακτικότητα και σεμνότητα, έγιναν γρήγορα viral στα κοινωνικά δίκτυα. Οι τιμές, αν και δεν ήταν φθηνές, ήταν προσιτές για τη μεσαία τάξη, πολύ περισσότερο από τις μάρκες πολυτελείας. Σε λιγότερο από ένα χρόνο άνοιξαν 5 καταστήματα σε σημαντικά εμπορικά κέντρα και ένα μικρό εργαστήριο μετατράπηκε σε ένα μεγάλο εργαστήριο που απασχολούσε δεκάδες μοδίστρες. Η Κάρλα αποδείχθηκε μια λαμπρή διευθύντρια. Η Νατάλια ήταν υπεύθυνη για το σχεδιασμό και την εικόνα. Η Κάρλα για τη λειτουργία. Ο Κάπα Ρικάρντο, περήφανος, παρακολουθούσε από απόσταση,
αφήνοντας την κόρη του να μάθει και από τα δικά της λάθη. Η ημέρα του πρώτου γενεθλίου του γιου της Νατάλιας ήταν και η πρώτη επέτειος της μάρκας. Ωστόσο, αποφάσισαν να μην γιορτάσουν σε μια αίθουσα ξενοδοχείου, αλλά σε ένα ταπεινό αλλά καθαρό ορφανοτροφείο. Το σπίτι Εσπαρόνζα Βίβα. Η αυλή ήταν διακοσμημένη με απλά μπαλόνια. Στο κέντρο υπήρχε ένα τραπέζι με ένα μεγάλο κέικ. Τα παιδιά του σπιτιού, με απλά αλλά καθαρά ρούχα, χειροκροτούσαν, κοιτάζοντας με λαμπερά μάτια τα σωρούς των δώρων. Το μωρό, ένα όμορφο μικρό παιδί με ζωντανά μάτια, ήταν στην αγκαλιά του Ντον Ρικάρντο. Η Ναταλία το είχε ονομάσει Λουθέρο, σκεπτόμενη το πρωινό αστέρι, το πρώτο φως της ημέρας, τη νέα της αυγή. Η Ναταλία ανέβηκε σε μια μικρή σκηνή και πήρε το μικρόφωνο. Φορούσε ένα λευκό φόρεμα, λιτό και κομψό. Ασαλαμιουάλεκαμ γεραμεϊταλέιχη γεϊμπαρακέιτα, χαιρέτησε. Σήμερα δεν είμαι εδώ ως ιδιοκτήτρια μιας μάρκας, αλλά ως μητέρα και ως κόρη. Πριν από ένα χρόνο γεννήθηκε ο γιος μου Λουθέρο και μαζί του γεννήθηκε μια νέα ζωή για μένα. Μου έμαθε πόσο δυνατή μπορούσα να γίνω. Κοίταξε τον πατέρα της και χαμογέλασε. Θέλω ο γιος μου να μεγαλώσει γνωρίζοντας ότι η αληθινή ευτυχία δεν βρίσκεται σε αυτά που συσσωρεύει κανείς, αλλά σε αυτά που είναι ικανός να μοιραστεί. Γι' αυτό, στον πρώτο του γενέθλιο και στην πρώτη επέτειο της Νατόλια Παρέλ, ο πατέρας του και εγώ αποφασίσαμε να ανακαινήσουμε πλήρως αυτό το σπίτι και να δημιουργήσουμε ένα ίδρυμα που θα εξασφαλίζει την εκπαίδευση όλων των παιδιών που ζουν εδώ μέχρι να τελειώσουν το λύκειο. Τα χειροκροτήματα ηχούσαν δυνατά. Η διευθύντρια του ορφανοτροφείου έκλαιγε από συγκίνηση. Τα παιδιά φώναζαν. Καθώς η Ναταλία κατέβαινε από τη σκηνή, η Κάρλα πλησίασε με το κινητό στο χέρι. «Νάτι, έχουμε νέα», ψιθύρισε. «Τι συνέβη?» ρώτησε εκείνη, ακόμα με το χαμόγελο της ομιλίας. Η Κάρλα δίστασε. «Ναι, από τον Κάρμα». Η Ναταλία σύρριξε τα φρύδια. Η Κάρλα της έδειξε την οθόνη. Το πρώτο μήνυμα ήταν από την νομική ομάδα του Κάπα Ρικάρντο. Επιβεβαιώνεται η σύλληψη του Μάρκος Γκουτιέρες για υπεξαίρεση περίπου 1.300 σε μια μικρή εταιρεία logistics. Πιάστηκε να παραποιεί λογιστικά στοιχεία. Βρίσκεται υποκράτηση στο αστυνομικό τμήμα. Η Ναταλία διάβασε σιωπηλά. Ένιωσε μια περίεργη αίσθηση, ένα μείγμα παλιάς θλίψης και νέας ηρεμίας. Ο άντρας που σπατάλησε $1.000 τώρα έπεσε για λίγο περισσότερο από 1.000. Η συνήθεια να εξαπατά τον είχε οδηγήσει στον ίδιο δρόμο, μόνο που τώρα χωρίς προστασία. Η Κάρλα κύλησε σε ένα άλλο μήνυμα, αυτή τη φορά από έναν γνωστό φρουρό της παλιάς της γειτονιάς. «Δεσποινής Κάρλα, σήμερα στη γειτονιά υπήρξε ένα πρόβλημα. Μια ηλικιωμένη κυρία πιάστηκε να κλέβει ρούχα από το σχοινί μιας γειτόνισσας. Φώναζε και αντιστέκονταν. Όταν την είδαμε καλά, ήταν η κυρία Ρόζα, η πρώην πεθερά της κυρίας Ναταλία. Ήταν ατιμέλητη, πολύ αδύνατη. Η αστυνομία την πήρε. Η κυρία Ρώσα, η οποία είχε εντυπωσιάσει τις φίλες της με επώνυμες τσάντες και κοσμήματα, τώρα έκλεβε ρούχα άλλων για να επιβιώσει. Η Νατάλια κράτησε το τηλέφωνο για λίγα δευτερόλεπτα. Δεν ένιωσε υπερβολική χαρά ούτε επιθυμία για εκδίκηση. Αυτό που ένιωσε ήταν ένα κλείσιμο, σαν κάποιος να είχε τελειώσει να γυρίζει τη σελίδα για εκείνη. Έκλεισε την οθόνη και επέστρεψε το κινητό στην Κάρλα. «Είμαι καλά», είπε απαλά. «Αλήθεια, είμαι καλά. Νιώθω ελαφριά». Μπροστά της, η Λουθέρο γελούσε χτυπώντας με τα χέρια της τα κεράκια της τούρτας. Ο Δον Ρικάρντο την κοίταζε με υπερηφάνεια. «Έλα, κόρη μου», είπε, «είναι ώρα να σβήσεις τα κεράκια με τον εορτάζοντα». Η Νατάλια πήρε τη Λουθέρο στην αγκαλιά της, την έσφιξε στο στήθος της, της έδωσε ένα φιλί στο μάγουλο και στάθηκε μπροστά από την τούρτα. Γύρω της, τα παιδιά του ορφανοτροφείου τραγουδούσαν το Λας Μανανίτας, προσαρμοσμένο σε παιδική χοροδία. Έκλεισε τα μάτια για μια στιγμή. Θυμήθηκε την αίθουσα της τρίτης τάξης, τον ανεμιστήρα που τσούζονταν, την τραχιά κουβέρτα. Θυμήθηκε το κόκκινο αυτοκίνητο, το ανακαινισμένο σπίτι, τις προσβολές της κυρίας Ρώσα, τις νύχτες χωρίς βιταμίνες. Θυμήθηκε επίσης την αγκαλιά του πατέρα της, το καινούριο κρεβάτι, την πρώτη νύχτα στο ρετυρέ και εκείνη τη ζαλάδα που ένιωθε ότι βρισκόταν σε μια άλλη ζωή. Άνοιξε τα μάτια της. Μπροστά της, ο Λουθέρος κύβονταν γοητευμένος από τη φλόγα. «Χρόνια πολλά, αγάπη μου», ψιθύρισε. Μαζί έσβησαν το κερί σε σχήμα νούμερο 1. Η μικρή φλόγα έσβησε, αλλά στην καρδιά της Ναταλία το φως μόλις άρχιζε να λάμπει. Το παρελθόν είχε μείνει πίσω. Μπροστά της ξεδιπλωνόταν η δική της αυγή. Και αυτή τη φορά θα ήταν εκείνη που θα αποφάσιζε πως να τη ζήσει με το γιο της στην αγκαλιά και τη βεβαιότητα ότι ποτέ ξανά δεν θα δεχόταν λιγότερα από όσα της άξιζαν.